Γεια σας! Είμαι η Κατερίνα, μου αρέσει πολύ να μιλάω για skincare και σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μερικά προϊόντα που χρησιμοποιώ αυτή την εποχή και μου αρέσουν πολύ. Έχω εδώ 3 προϊόντα για το πρόσωπο και ένα για το σώμα. Έχω να πω αρκετά πραγματάκια για καθένα από αυτά, οπότε πάμε να τα δούμε ένα-ένα ξεχωριστά. Θα ξεκινήσω με ένα προϊόν το οποίο πριν από 2 χρόνια, 3, θεωρούσα ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να αγοράσω, ότι δεν το χρειάζομαι και δεν το είχα καθόλου στα υπόψη μου. Θα έλεγα ότι το θεωρούσα περιττό και αδιάφορο. Άλλαξα όμως γνώμη και χαίρομαι πάρα πολύ που το δοκίμασα. Πρόκειται για το Geek and Gorgeous HA5 Rich και είναι ένα σέρουμ ιαλουρονικού. Τα προϊόντα με βάση το ιαλουρονικό οξύ συνήθως δεν τα προτιμώ και δεν τα συμπαθώ για 2 κυρίως λόγους. Πρώτον, γιατί το ιαλουρονικό οξύ σαν συστατικό υπάρχει σε όλα μας τα προϊόντα περιποίησης. Αν όχι σε όλα, 9 στις 10 φορές μέσα στη λίστα συστατικών των προϊόντων μας θα βρούμε κάποια μορφή του ιαλουρονικού, συνήθως το ιαλουρονικό νάτριο, το sodium hyaluronate, το οποίο προτιμούν οι εταιρείες να βάζουν σε όλα μας τα προϊόντα για έναν βασικό λόγο, γιατί σαν πρώτη ύλη είναι πάρα πολύ οικονομικό. Έχω ακούσει να λένε ότι το συγκεκριμένο συστατικό είναι η μορφή του ιαλουρονικού που διεισδύει πιο βαθιά από όλες τις υπόλοιπες. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Είναι απλώς η πιο απλή και η πιο οικονομική μορφή του. Τζαμπαντάν. Γι' αυτό και μπαίνει σε όλα τα προϊόντα. Γενικά δεν υπάρχει κάποια μορφή του ιαλουρονικού που να διεισδύει ιδιαίτερα βαθιά στην επιδερμίδα, γιατί όπως έχουμε πει και σε παλιότερο βίντεο, σύμφωνα με τον νόμο του Ντάλτον, ένα συστατικό για να διεισδύσει πρέπει να έχει μοριακό βάρος κάτω από 500 Ντάλτον και όλες οι μορφές του ιαλουρονικού έχουν μοριακό βάρος που ξεπερνά κατά πολύ τα 500 Ντάλτον. Οπότε τι κάνουν όλες οι μορφές του ιαλουρονικού? Μένουν στις ανώτερες στιβάδες της επιδερμίδας, στην ανώτερη βασικά, στο stratum corneum κατά βάση, και εκεί συγκρατούν την υγρασία και βοηθούν το δέρμα μας να διατηρείται πιο ενυδατωμένο. Το ιαλουρονικό οξύ λοιπόν σαν συστατικό δεν είναι κακό, είναι πάρα πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ ωραίο. Επειδή όμως υπάρχει στη συντριπτική πλειοψηφία των προϊόντων που χρησιμοποιούμε, θεωρώ ότι ένα έξτρα προϊόν με βάση το ιαλουρονικό, χωρίς κάποια άλλα ωφέλιμα συστατικά, δεν είναι απαραίτητο στη ρουτίνα μας. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο δεν προτιμώ αυτού του είδους τα προϊόντα είναι ο τρόπος με τον οποίο μαρκετάρονται και πασάρονται ως τα μόνα προϊόντα που χρειαζόμαστε για αντιγύρανση, για λίανση, ότι μόνο το ιαλουρονικό χρειαζόμαστε για να έχουμε τέλειο ίσιο δέρμα χωρίς ρητίδες, κάτι που φυσικά δεν ισχύει. Λόγω λοιπόν της ύπαρξής του σε όλα μας τα προϊόντα και λόγω του λανθασμένου marketing και του πλασαρίσματος ως το καταπληκτικό συστατικό που τα θεραπεύει όλα και τα διορθώνει όλα, αυτά τα προϊόντα με βάση το ιαλουρονικό δεν τα συμπαθώ και δεν τα έχω σε ιδιαίτερη εκτίμηση. Να προσθέσω εδώ ότι ακριβώς επειδή το ιαλουρονικό, όχι μόνο το sodium hyaluronate, το ιαλουρονικό νάτριο, αλλά όλες οι μορφές του ιαλουρονικού είναι πολύ οικονομικές σαν πρώτες ύλες και για να το δουλέψουν οι cosmetic chemists σαν συστατικό δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο. Τα προϊόντα που περιέχουν ιαλουρονικό δεν πρέπει να είναι πολύ ακριβά. Σύμφωνα δηλαδή με τους ειδικούς, ένα προϊόν με βάση το ιαλουρονικό δεν πρέπει να κοστίζει πάνω από 15 με 20 ευρώ. Και αυτός είναι τελικά ένας από τους λόγους που δεν μ' αρέσουν κάποια από αυτά τα προϊόντα, γιατί κοστίζουν 25, 30, 50, 100 ευρώ και προσπαθούν να μας πείσουν ότι αυτά τα προϊόντα με βάση το ιαλουρονικό είναι το μόνο που χρειαζόμαστε και πρέπει να τα κουμπίσουμε κιόλας για να τα αποκτήσουμε. Για όλους λοιπόν αυτούς τους λόγους δεν είμαι φαν των προϊόντων με βάση το ιαλουρονικό. Πώς όμως βρέθηκα με αυτό εδώ τελικά στα χέρια μου? Οι φίλες μου η Μαρία και η Βάσο έλεγαν τα καλύτερα για το συγκεκριμένο προϊόν. Ξέρετε γενικώς ότι η εταιρεία Geek and Gorgeous είναι μία από τις πιο αγαπημένες μου και έχει 2 προϊόντα, 2 σέρουμ ιαλουρονικού. Αυτό εδώ, το HA5 Rich και το HA5 Light, που υποτίθεται είναι λίγο μια πιο ανάλαφρη εκδοχή του. Οι φίλες μου λοιπόν η Μαρία και η Βάσο έλεγαν για αυτό εδώ το Rich ότι είναι εκπληκτικό, ότι τους βόλεψε πάρα πολύ. Και οι 2 βέβαια έχουν πιο ξηρό δέρμα από το δικό μου. Εγώ έχω μεικτό. Επειδή όμως εμπιστεύομαι πάρα πολύ τη γνώμη τους, είπα δεν το δοκιμάζω κι εγώ, τι έχω να χάσω. Είναι και πολύ οικονομικό. Νομίζω ότι η αρχική του τιμή είναι στα 9,5 ευρώ. Κάπου εκεί πρέπει να είναι. Είναι σίγουρα κάτω από 10 ευρώ πάντως. Και έρχεται σε αυτό το κλασικό μπουκαλάκι με την πιπέτα στα 30 ml.
Σε μια φάση λοιπόν που ήθελα να έχω απλά προϊόντα στη ρουτίνα μου, χωρίς πάρα πολλά συστατικά και χωρίς συστατικά που ενδεχομένως να μου δημιουργούσαν κάποιο πρόβλημα, γιατί πέρασα μια φάση έτσι αρκετά έντονου ερεθισμού, είπα να βάλω στις ρουτίνες μου προϊόντα με λιτές συνθέσεις, με συστατικά που ξέρω σίγουρα ότι θα ωφελήσουν τον επιδερμικό μου φραγμό και θα τον βοηθήσουν να επανέλθει, και το ιαλουρονικό είναι ένα από αυτά τα συστατικά. Οπότε, έχοντας ακούσει καλά λόγια για το συγκεκριμένο, είπα δεν το παίρνω και έπραξα πάρα πολύ σωστά. Το προϊόν αυτό το έχω ήδη τελειώσει, το τελείωσα σήμερα το πρωί. Έχει υφή σαν πολύ δαρές τζελ, απορροφάται πολύ εύκολα, δεν αφήνει κολλώδη αίσθηση. Το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ, παιδιά, ειδικά στη βραδινή μου ρουτίνα. Στις φάσεις δηλαδή που ήθελα να έχω λιτές ρουτίνες με λιτά προϊόντα, έκανα το διπλό μου καθαρισμό το βράδυ, έβαζα αυτό και το EUK της The Ordinary, που είναι αντιοξυδωτικό και καταπραϊντικό, από πάνω την ενυδατική μου και τέλος. Το προϊόν αυτό της Geek & Gorgeous περιέχει 5 μορφές ιαλουρονικού οξέως, συν πανθενόλη, γλυκερίνη, βεταΐνη και εκχύλισμα μανιταριού. Αν θέλετε να έχετε ένα προϊόν με βάση το ιαλουρονικό στη ρουτίνα σας, ή γενικά αν θέλετε προϊόντα πολύ λιτά και ρουτίνες χωρίς πολλά, αυτό εδώ το προϊόν για μένα είναι μια εξαιρετική επιλογή και δεν ξέρω αν υπάρχει λόγος να δοκιμάσω και το Light. Πάντως από αυτό εδώ το Rich, το δικό μου το δέρμα έμεινε πάρα πολύ ικανοποιημένο και δεν αισθάνθηκα ότι με βάραινε καθόλου. Τα προϊόντα της Geek & Gorgeous μέχρι πρόσφατα τα έπαιρνα από το official site της εταιρείας, το geekandgorgeous.com. Τώρα όμως τα φέρνει στη χώρα μας και το ελληνικό κατάστημα bqueenpro.gr, το οποίο έχει ακριβώς τις ίδιες τιμές με το official site, είναι και επίσημος συνεργάτης της εταιρείας και έχει και πολύ λιγότερα μεταφορικά. Οπότε προτιμώ πλέον να παίρνω τα προϊόντα Geek & Gorgeous από το συγκεκριμένο κατάστημα. Και για άλλη μια φορά η Geek & Gorgeous δεν με απογοήτευσε και αυτό το προϊόν είναι πάρα πολύ ικανοποιητικό και αν θέλετε κάτι αντίστοιχο το προτείνω ανεπιφύλακτα. Πάω τώρα σε ένα προϊόν για το οποίο έχω κάνει και ένα short βιντεάκι. Είναι το La Roche-Posay Cerosing Spray. Αυτό εδώ το spray το είχα δει για πρώτη φορά πριν πάρα πολλά χρόνια, πρέπει να ήταν γύρω στο 13-14, από τη Μάρα Σαμαρτζή. Ένα shout-out στη Μάρα, γιατί αυτή το είχε ανακαλύψει τότε, δεν υπήρχε στη χώρα μας και μου είχε κινήσει πολύ την περιέργεια, γιατί το προϊόν αυτό είναι κατάλληλο για λιπαρά δέρματα. Τότε ήμουν και αρκετά μικρότερη και είχα θεματάκια με λιπαρότητα, οπότε είπα να το δοκιμάσω. Δεν θυμάμαι εάν το είχα παραγγείλει αρχικά από το εξωτερικό ή αν τελικά περίμενα να έρθει στην Ελλάδα, γιατί για κάποιο διάστημα ήταν διαθέσιμο και στη χώρα μας. Μετά για κάποιο λόγο καταργήθηκε, δεν ξέρω γιατί. Πάντως τώρα, ενώ δεν υπάρχει σε ελληνικά καταστήματα, μπορούμε να το βρούμε σε κάποια καταστήματα του εξωτερικού που στέλνουν στην Ελλάδα. Εγώ αυτό εδώ το πήρα από το Νοτίνο. Το είδα και στο makeup.gr και στο parfimo.gr νομίζω και στο Look Fantastic επίσης. Η τιμή του κυμαίνεται από 11 μέχρι 15 ευρώ περίπου και στην ουσία είναι το ιαματικό νερό της La Roche-Posay με τα γνωστά ευεργετικά συστατικά, ενυδατικά και καταπραϊντικά, μαζί με την προσθήκη ενός συστατικού του Zinc Sulfate, το οποίο είναι μία μορφή ψευδαργύρου με έξτρα καταπραϊντικές και αντιβακτηριδιακές ιδιότητες, οπότε γι' αυτό κάνει και καλό στα λιπαρά δέρματα. Γιατί βοηθάει στο να μην δημιουργούνται φλεγμονές, αλλά και στο να ηρεμούν οι ήδη υπάρχουσες. Είναι ένα πάρα πολύ εύχριστο προϊόν. Στην ουσία σας είπα, είναι το ιαματικό νεράκι της La Roche-Posay, αλλά ας πούμε ότι η εκδοχή αυτή είναι πιο κατάλληλη για τα λιπαρά και μεικτά δέρματα. Το ψεκάζεις όπως ψεκάζεις ένα κλασικό ιαματικό νεράκι. Μπορείς να το ψεκάσεις σε οποιαδήποτε φάση της ρουτίνας, να το χρησιμοποιείς ως τόνερ, να το χρησιμοποιείς κατά τη διάρκεια της μέρας. Χαίρομαι πάρα πολύ που το ξαναθυμήθηκα και το έχω στη ρουτίνα μου, γιατί σε φάσεις που έχω έτσι ψιλοεξαρσούλες γύρω από το στόμα, μ' αρέσει να το ψεκάζω και βρίσκω ότι με βοηθάει πολύ. Είναι ένα προϊόν με πάρα πολύ λιτή σύνθεση και αυτό, νομίζω έχει 3 συστατικά ή 4, οπότε είναι κατάλληλο και για τα πιο ευαίσθητα δέρματα που αποφεύγουν
προϊόντα με πολύ μεγάλες λίστες συστατικών. Να κάνω εδώ μια παρένθεση και να πω ότι ένας από τους λόγους που προτείνουν οι ειδικοί στα ευαίσθητα δέρματα να προτιμούν τις λιτές συνθέσεις με μικρά ingredients list είναι γιατί όσο πιο πολλά συστατικά υπάρχουν σε ένα προϊόν, τόσο πιο πολύ αυξάνεται η πιθανότητα κάτι από όλα αυτά να μας ερεθίσει. Και επειδή κάθε δέρμα είναι διαφορετικό, μπορεί να μας ερεθίσει το οτιδήποτε. Αν λοιπόν ξέρουμε ότι το δέρμα μας είναι αρκετά ευαίσθητο και αντιδρά εύκολα, καλό είναι να επιλέγουμε προϊόντα με όσο γίνεται μικρότερες λίστες συστατικών. Και αυτό εδώ το προϊόν ανήκει σε αυτή την κατηγορία, όπως και το προηγούμενο που σας έδειξα. Και το προηγούμενο της Geek & Gorgeous και αυτό εδώ δεν περιέχουν άρωμα, αιθέρια έλαια και αφυδατικές αλκοόλες, οπότε ανετότατα χρησιμοποιούνται από κάθε τύπο δέρματος. Και αν έχετε θέματα με λιπαρότητα και ακμή, αυτό εδώ το προϊόν πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Το προϊόν νούμερο 3 είναι ένα αντιλιακό το οποίο κυκλοφόρησε νομίζω πέρσι ή πρόπερσι από τη L'Oréal. Είναι από τη σειρά L'Oréal Revitalift με βιταμίνη C και είναι το αντιλιακό με SPF 50+, χημικά αντιλιακά φίλτρα και λεπτόρευστη σύνθεση. Το προϊόν αυτό περιέχει πολύ καλά χημικά αντιλιακά φίλτρα που προσφέρουν εξαιρετική προστασία ευρέως φάσματος. Έχει και ένα παράγωγο της βιταμίνης C, το ascorbyl glucoside. Εδώ πάνω δεξιά στην οθόνη θα πεταχτεί ένα βιντεάκι στο οποίο μιλάω αναλυτικά για τη βιταμίνη C και τα παράγωγά της και όλα όσα πρέπει να ξέρουμε για να κάνουμε σωστές επιλογές στα προϊόντα που χρησιμοποιούμε. Και επιπλέον αυτό εδώ το προϊόν έχει και βιταμίνη ε και ιαλουρονικό οξύ, περιέχει αφυδατικό αλκοόλ DNAT για την ακρίβεια, είναι το δεύτερο συστατικό στη λίστα και έχει και άρωμα. Οπότε αν αποφεύγετε τα προϊόντα με αυτά τα συστατικά, αυτό το προϊόν δεν είναι για σας. Γενικά όμως να πω εδώ ότι το alcohol DNAT, το denatured alcohol που χρησιμοποιείται σε πάρα πολλά προϊόντα περιποίησης, είναι μεν αρκετά ερεθιστικό για τα ευαίσθητα δέρματα. Σημασία έχει όμως η συνολική σύνθεση ενός προϊόντος, δηλαδή όταν βλέπουμε alcohol DNAT σε μία σύνθεση στην οποία υπάρχουν και πάρα πολλά ενυδατικά συστατικά και καταπραϊντικά, τότε συνήθως τα προϊόντα αυτά δεν είναι προβληματικά. Γι' αυτό και το συγκεκριμένο συστατικό χρησιμοποιείται ευρέως από τους cosmetic chemists σε πάρα πολλές καλλυντικές συνθέσεις. Δεν είναι τυχαίο ότι σε χώρες όπως η Ιαπωνία, που είναι πολύ προχωρημένες στο χώρο της κοσμετολογίας και έχουν πολύ έντονη υγρασία εκεί, σχεδόν όλα τους τα αντιλιακά περιέχουν alcohol DNAT σε μεγάλες περιεκτικότητες. Γιατί το αλκοόλ βοηθάει τις συνθέσεις να γίνονται λίγο πιο ανάλαφρες, πιο ευχάριστες και στις χώρες που έχει μεγάλη υγρασία και ζέστη είναι ένα από τα ζητούμενα αυτά, τα προϊόντα να είναι ανάλαφρα και να μην βαραίνουν το δέρμα. Οπότε γι' αυτό βλέπουμε το συγκεκριμένο συστατικό σε πολλές συνθέσεις, αν και έχει δαιμονοποιηθεί από πολλούς. Σαν συστατικό όμως από μόνο του δεν είναι κακό, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η συνολική σύνθεση και σίγουρα η ύπαρξη του alcohol DNAT σε αντιλιακά βοηθάει πολύ την αίσθηση του προϊόντος και την υφή, να είναι πιο ανάλαφρη και πιο ευχάριστη. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και με το συγκεκριμένο προϊόν, που έχει πολύ λεπτόρευστη υδαρή σύνθεση, που απλώνεται πολύ εύκολα, με έχει καταβολέψει, το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ και ένας από τους λόγους που το χαίρομαι πολύ είναι γιατί το είχα κερδίσει σε ένα διαγωνισμό πέρσι. Ήταν η πρώτη φορά και η τελευταία που κέρδισα κάτι σε ένα διαγωνισμό. Δεν είχα κερδίσει ποτέ ξανά τίποτα. Είχα κερδίσει αυτό εδώ μαζί με το αντίστοιχο σέρουμ της L'Oréal με τη βιταμίνη C. Και είχα χαρεί τόσο πολύ, σαν μωρό έκανα. Και το σέρουμ της βιταμίνης C το ευχαριστήθηκα πολύ, αλλά και αυτό το αντιλιακό έχει βγει πάρα πολύ καλό. Τι γίνεται όμως τώρα με αυτό εδώ το αντιλιακό, θα σας πω ένα μυστικό. Αν δείτε την αναλυτική λίστα συστατικών του και τη βάλετε δίπλα με τη λίστα συστατικών του αντιλιακού UVH Daily της VC, είναι παιδιά σχεδόν πανομοιότυπα προϊόντα. Δεν είναι τυχαίο ότι και η VC και η L'Oréal ανήκουν στον ίδιο όμιλο, το L'Oréal Group. Και έχει παρατηρηθεί πολλές φορές ότι σε εταιρείες που ανήκουν στον ίδιο όμιλο, πολλά προϊόντα είναι σχεδόν ίδια, απλώς επειδή απευθύνονται σε διαφορετικό κοινό, έχουν διαφορετικό marketing, διαφορετική συσκευασία, διαφορετική μυρωδιά πολλές φορές. Αυτό λοιπόν το προϊόν είναι το ίδιο με το UVH Daily. Η διαφορά τους ποια είναι? Ότι αυτό εδώ έχει ascorbyl glucoside και ιαλουρονικό, ενώ το προϊόν της VC, το UVH Daily,
έχει νιασιναμίδι και δεν έχει αλουρονικό. Αυτή είναι η διαφορά τους. Και εκτός αυτού, το προϊόν της VC σε πολλές περιπτώσεις βγαίνει και πολύ πιο οικονομικά από αυτό εδώ το αντιλιακό της L'Oréal. Το αντιλιακό αυτό της L'Oréal νομίζω έχει αρχική τιμή 27€, και όταν είναι σε εκπτώσεις σπανίως το βρίσκουμε κάτω από 15, ενώ το αντιλιακό της VC πολλές φορές κυκλοφορεί και σε διάφορα πακετάκια με NSSR και μικρά προϊόντα σε ειδικό μέγεθος και βγαίνει γύρω στα 15-16€, οπότε τελικά, ενώ η VC θεωρείται πιο ακριβή εταιρεία από τη L'Oréal, το συγκεκριμένο προϊόν, που ξαναλέω είναι το ίδιο, βγαίνει πιο οικονομικά. Οπότε, αν σας αρέσει το UVH Daily, θα σας αρέσει σίγουρα και αυτό, οπότε όποιο βρίσκεται σε καλύτερη τιμή σε προσφορά το παίρνετε, και επίσης σχεδόν πανομοιότυπη σύνθεση έχει και το πιο καινούριο αντιλιακό που έβγαλε η L'Oréal από τη σειρά Bright Reveal, το οποίο όμως, κοιτούσα τη λίστα συστατικών του σήμερα, εκτός από τα ίδια αντιλιακά φίλτρα και την ιασιναμίδη που έχει, σαν το UVH Daily, έχει επιπλέον και πεπτίδια και έχει και ιαλουρονικό. Και έχει και λίγο σαλικυλικό μέσα βέβαια. Οπότε και τα τρία αυτά αντιλιακά, το L'Oréal Vitamin C, το UVH Daily της VC και το L'Oréal Bright Reveal, αυτά τα τρία αντιλιακά ανήκουν κατά βάση την ίδια κατηγορία, είναι σχεδόν πανομοιότυπα, οπότε αν σας αρέσει το ένα, θα σας αρέσει και το άλλο. Εγώ γενικώς το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ και πολύ ευχαρίστως θα έπαιρνα και το αντίστοιχο προϊόν της VC, ειδικά αν το βρω σε κανένα ωραίο πακετάκι με ωραία πραγματάκια μέσα. Κάνα ωραίο necessaire, με κάνα ωραίο δειγματάκι μέσα. Πείτε μου αν το έχετε δοκιμάσει, το UVH Daily. Και αν έχετε δοκιμάσει και τα δύο, και αυτό και το UVH Daily, πείτε μου αν καταλάβατε ότι πρόκειται σχεδόν για το ίδιο προϊόν. Πάω τώρα και σε ένα προϊόν για το σώμα, το οποίο το ανακάλυψα ψάχνοντας για προϊόντα που να περιέχουν το συστατικό ουρία. Πάτησα λοιπόν τη λέξη ουρία στο makeup.gr, όπου ετοίμαζα μία παραγγελία, μου έβγαλε διάφορα προϊόντα και μου έβγαλε και αυτήν εδώ την εταιρεία, την οποία δεν την είχα ακούσει ποτέ ξανά, την Institut Espagnol. Και μου εμφανίστηκε αυτή η σειρά των προϊόντων με ουρία σε ποσοστό 20%. Η ουρία σαν συστατικό ανήκει στα λεγόμενα Natural Moisturizing Factors, δηλαδή στους φυσικούς ενυδατικούς παράγοντες, στα συστατικά που υπάρχουν εκφύσεως στο δέρμα μας και βοηθούν στην ενυδάτωση αλλά και στην καλή υγεία του επιδερμικού μας φραγμού. Natural Moisturizing Factors είναι και το λακτικό οξύ και το ιαλουρονικό οξύ και τα αμινοξέα και τα ceramides, οπότε όπου βρίσκουμε προϊόντα με αυτά τα συστατικά, ξέρουμε ότι θα βοηθήσουμε πάρα πολύ στο να διατηρείται σε καλή κατάσταση ο επιδερμικός μας φραγμός. Η ουρία τώρα σε ποσοστά μέχρι 10% λειτουργεί κυρίως ως humectant, ως υγροσκοπικός παράγοντας δηλαδή, συγκρατεί την υγρασία, οπότε με αυτόν τον τρόπο βοηθάει στην ενυδάτωση, και σε ποσοστά πάνω από 10% έχει και κερατολιτική δράση, δηλαδή βοηθάει στο να αποκολληθούν οι δεσμοί που συγκρατούν ενωμένα τα νεκρά κύτταρα και έτσι κάνει ήπια απολέπιση και βοηθάει το δέρμα μας να γίνεται πιο λίο. Το 20% θεωρείται γενικώς μια αρκετά μεγάλη περιεκτικότητα. Μπορεί να έχετε δει και προϊόντα που απευθύνονται σε σκασμένα πέλματα και έχουν και 30% ουρία. Αυτά είναι πραγματικά πάρα πολύ αποτελεσματικά. Εγώ είπα να δοκιμάσω αυτήν εδώ την κρέμα, η οποία είναι στα 150 ml και εκείνη την εποχή κόστιζε κάτω από 4€. Οπότε είπα, και βλακεία να είναι, δεν πειράζει, σιγά το ποσό. Αυτή λοιπόν την κρέμα τη χρησιμοποιώ κατά κύριο λόγο στα χέρια και τα πέλματα κάθε βράδυ, γιατί είχα ακούσει την αγαπημένη μου δερματολόγο, την Dr. Dre, να λέει ότι όσοι έχουν πολύ λεπτά και ευαίσθητα νύχια, συστατικά όπως η ουρία και το λακτικό οξύ μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ. Οπότε εγώ αυτή την κρέμα κυρίως για αυτό το σκοπό την πήρα, για τα χέρια και τα πέλματα. Έχω αρχίσει όμως να τη χρησιμοποιώ και στο σώμα σαν body lotion και μου αρέσει και εκεί το αποτέλεσμα. Δεν είναι το πιο ενυδατικό προϊόν που έχω χρησιμοποιήσει σε καμία περίπτωση. Αισθάνομαι όμως ότι βοηθάει το δέρμα μου να γίνεται πιο λίο. Οπότε, κάνα 2 φορές την εβδομάδα τη χρησιμοποιώ και σε όλο το σώμα. Σχεδόν κάθε βράδυ όμως τη βάζω σε χέρια και πέλματα. Τα συστατικά της είναι πολύ basic, εκτός δηλαδή από 20% ουρία, περιέχει mineral oil, κάποια λιπαρά αλκοόλ, αλαντοΐνη και νομίζω αυτό είναι όλο και όλο. Έχει και άρωμα. Η μυρωδιά του είναι λίγο παλιωμοδίτικη θα έλεγα, έτσι, ντεμοντέ, μου θυμίζει κάτι ενυδατικά προϊόντα της δεκαετίας του 80. Δεν είναι δυσάρεστο όμως, σε καμία περίπτωση, είναι και διακριτικό.
Και σε αυτή τη σειρά της Institut Español, την κόκκινη με την ουρία, υπάρχουν και άλλα ενδιαφέροντα προϊόντα. Ειδικά αυτό που μου άρεσε περισσότερο είναι ένα τεράστιο body balm σε συσκευασία των 950 ml με αντλία, το οποίο είχε γύρω στα 7-8 ευρώ, κάτι τέτοιο, πάρα πολύ καλή τιμή. Έχει και ένα αφρόλουτρο και αποσμητικό. Αυτά δεν μπορώ να πω ότι με ενδιαφέρουν, αλλά επειδή μου άρεσε πολύ αυτή η κρέμα, θα πάρω σίγουρα και το body balm, το τεράστιο. Επίσης, σε μία πρόσφατη παραγγελία που έβαλα στο makeup.gr, πήρα άλλο ένα προϊόν από αυτήν εδώ την εταιρεία, από τη MOV σειρά όμως, που είναι με τη βρώμη. Πήρα μία κρέμα σώματος 500 ml με 5 ευρώ, κάτι τέτοιο. Δηλαδή, οι τιμές αυτών των προϊόντων είναι εξαιρετικές και σαν ποιότητα μου άρεσε πολύ. Οπότε, αν ψάχνετε κάτι τέτοιο, ένα προϊόν με ουρία, αυτή εδώ η σειρά είναι μια πολύ καλή περίπτωση. Αυτά λοιπόν τα προϊόντα είχα να σας δείξω σήμερα. Πείτε μου αν έχετε δοκιμάσει κι εσείς κάποιο από όλα αυτά και πώς σας φάνηκε ή αν κάποιος σας κίνησε το ενδιαφέρον. Και κάτω από το παρόν βίντεο θα βρείτε όλα τα προϊόντα που ανέφερα σήμερα και link από τα καταστήματα από τα οποία τα προμηθεύτηκα εγώ. Και θα βρείτε επίσης και link από όλα τα social media που διαθέτω και από την ομάδα μου στο Facebook Skincare Lovers GR, όπου μιλάμε όλη μέρα για skincare. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία για αυτά εδώ τα προϊόντα, θα χαρώ πολύ να σας απαντήσω στα σχόλια και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με επιλέξατε για παρέα. Θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Πολλά φιλιά!